Καλημέρα σας. Θέλουμε να σας καλωσορίσουμε στη σημερινή μας τηλεοπτική συνέντευξη, αλλά και συγκέντρωση η οποία θα ακολουθήσει στην πορεία στην κάτω αίθουσα. Ευχαριστούμε το TV Flash Κοζάνης, το Κοζάνη GR, το Top Channel, την εφημερίδα Θάρρος και τη φωνή Κοζάνης. Σας ευχαριστούμε και σας καλωσορίζουμε στη σημερινή μας ενημερωτική συγκέντρωση με παράλληλη συνέντευξη που θα παρουσιάσει ο Πρόεδρος του Σωματείου μας, Τάσος Δημάκης. Σήμερα ξεκινάμε ένα κύκλο ενημερωτικών συγκεντρώσεων και συνεντεύξεων από την πόλη της Κοζάνης, όπου και θα καλύψουμε και τις άλλες πόλεις της Δυτικής Μακεδονίας, Πτολεμαΐδα, Μήλιο, Φλόρινα, Έδεσα, Βέρεια, Θεσσαλονίκη, Σέρρες, Καβάλα, Ξάνθη, Κομοτηνή και Αλεξανδρούπολη. Κατά τη διάρκεια της συνέντευξης από τον Πρόεδρό μας, θα αναδειχθούν και θα αποτυπωθούν όλα τα ασφαλιστικά και συνταξιωτικά θέματα της τελευταίας 15ετίας που επηρέασαν και διαμόρφωσαν αρνητικά την κοινωνική και οικονομική θέση της μεσαίας τάξης, όπου και εμείς οι συνταξιούχοι αποτελούμε μέρος αυτής. Θα αναδείξουμε και θα καταγγείλουμε χωρίς καμία πολιτική διάθεση την πολιτική της σημερινής κυβέρνησης για τους συνταξιούχους και ιδιαίτερα για την περιοχή μας, για την ακατανόητη απόφαση να κλείσει σταθμούς και ορυχεία στο τέλος του 2026. Ένα κλείσιμο λειτουργικό σταθμό που θα φέρει τραγικές καταστάσεις με συνέπειες κοινωνικής και οικονομικής κατάρρευσης της Δυτικής Μακεδονίας χωρίς σχέδιο, χωρίς όραμα και προγραμματισμό για την μετακινητική περίοδο. Όπου οι συνέπειες θα είναι κοινωνικός και οικονομικός μαρασμός που θα επηρεάσει τις επόμενες γενιές, αλλά και θα πυροδοτήσει ένα νέο κύμα μεταναστευτικό, μετανάστευσης των νέων που θα είναι παρόμοιο με αυτό της δεκαετίας του 1960. Αφήνοντας πίσω τα όνειρά τους και τις χαμένες προσδοκίες ανάκαμψης της περιοχής μας. Τέλος, η γενιά η δική μας με τις συντάξεις μας καλείται να στηρίξει την οικονομική κλίμακα και την δομή της παραδοσιακής οικογένειας αλλά και τις ανάγκες της τοπικής αγοράς. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας. Καταρχήν, βέβαια, θα μπορείτε να αναφερθείτε εσείς και να ρωτήσετε για όλα τα θέματα που απασχολούν κατά καιρούς τους συνταξιούχους. Εγώ, καταρχήν, θα αναφερθώ στο θέμα των αναδρομικών. Γιατί αναδρομικά ακούμε το πρωί στις τηλεοράσεις, αναδρομικά διαβάζουμε στη συνέχεια στις εφημερίδες. Το απόγευμα βλέπουμε στα site αναδρομικά. Στο τέλος θα πιστέψουμε κι εμείς ότι πρέπει να πάρουμε βαλίτσες, να τα γεμίσουμε με τα αναδρομικά και να τα πάμε στα θησαυροφυλάκια. Επομένως πρέπει να ξεκαθαρίσουμε το θέμα των αναδρομικών. Αναδρομικά για τους συνταξιούχους της ΔΕΗ υπάρχουν μόνο από τις μειώσεις που έχουμε υποστεί από τον Ιούνιο του 2015 μέχρι τον Μάιο του 2016. Και από αυτά τα αναδρομικά, βάσει των νόμων στη συνέχεια που ψήφισε ο κύριος Βρούτσης και η Νέα Δημοκρατία, δικαιούνται μόνο όσοι έχουν προσφύγει στη δικαιοσύνη. Άρα λοιπόν, για να το ξεκαθαρίσουμε αυτό, βέβαια θα αναφερθούμε και σε άλλου είδους αναδρομικά, δεν αφορούν όμως τους συνταξιούχους της ΔΕΗ. Εμείς λοιπόν, όταν το 2015 τον Ιούνιο βγήκε η απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας, η 22 τότε 87 απόφαση, επειδή είδαμε ότι εν μέσω μνημονίων με τις πιέσεις της Τρόικα και το Δούνοτο δεν επρόκειτο να υλοποιηθούν αυτές οι αποφάσεις, αποφασίσαμε και καλέσαμε τα μέλη μας να προσφύγουμε στη δικαιοσύνη και να κάνουμε τις αγωγές. Κάναμε λοιπόν τις αγωγές και όλα κερνούσαν ομαλά μέχρι τον Νοέμβριο του 2019, όπου είχαμε και 3 αποφάσεις με 42 μήνες διάστημα, δηλαδή με το διάστημα από τον Ιούνιο του 2015 μέχρι 31 του Δεκάτου του 2018, για αυτό το διάστημα, και οι οποίες πληρώθηκαν, ήταν τελεσίδικες και πληρώθηκαν. Επίσης βγήκαν και για μας 3 αποφάσεις, και όταν μιλάμε για αποφάσεις, μιλούμε για αγωγές που έχουν 120 άτομα μέσα. Έτσι, 40 και 40, δηλαδή 3 αγωγές 140 άτομα, και οι οποίες πληρώθηκαν. Όπως επίσης και 7 αγωγές και αποφάσεις που βγήκαν στη συνέχεια και πληρώθηκαν για μας, είναι 7 επί 40, 280 άτομα όσον αφορά τους στόχους της κυρίας σύνταξης. Για τις υπόλοιπες όμως, 370.000 είναι στο σύνολο, έτσι,
έχουν πληρωθεί μόνο 20.000 από τις 370.000. Τον Νοέμβριο του 19 ο κ. Βρούτσης προσφεύγει στο Συμβούλιο Επικρατείας αμφισβητώντας την απόφαση 4287 και αμφισβητούσε βασικά ότι μέσα στις αποφάσεις αυτές υπάρχει και το δώρο των επικουρικών. Προσφεύγει στο Συμβούλιο της Επικρατείας, πρόεδρος τότε ήταν η κυρία Σακελαροπούλου πριν γίνει πρόεδρος της Δημοκρατίας και βγαίνει η απόφαση, η 2714, που λέει ότι αναδρομικά δεν δίνουμε για 42 μήνες, αλλά μόνο για 11 μήνες. Αυτό που είπα προηγούμενα από τον Ιούνιο μέχρι τον Μάιο του 2016. Παράλληλα, τι κάνουμε? Για να βρουν λεφτά για να πληρώσουν τις δικαστικές αποφάσεις, τον Μάιο του 20, με τον νόμο 4670 του κυρίου Βρούτση, κόβουν τη 13η σύνταξη. Η 13η σύνταξη έχει θεσπευτεί με το 4911 το 2019, δηλαδή ένα χρόνο πριν, από την κυβέρνηση τότε στο ΣΥΡΙΖΑ. Η Νέα Δημοκρατία υποσχέθηκε ότι θα συνεχίσει να δίνει τη 13η σύνταξη, ψήφισε και αυτή στη συνέχεια, μπήκε και στο προϋπολογισμό για το 2020. Από το 19 τον Οκτώβριο που έγινε ο προϋπολογισμός, πήγαν τα λεφτά για το 2020 για να δοθούν. Έρχεται λοιπόν ο κ. Βρούτσας, καταργεί τη 13η σύνταξη, η οποία 13η σύνταξη σαν ποσό ήταν 1,1 δις, ήταν το μισό, δηλαδή τα 100 του ΑΕΠ. Τι κάνουμε στη συνέχεια? Αφού λοιπόν καταργεί την 13η σύνταξη, έρχεται στη συνέχεια με τον νόμο 4670 και λέει το εξής. Από την 1η Πρώτου του 2020, στον ετήσιο κοινωνικό προϋπολογισμό εγγράφεται δαπάνη ύψους μισό τα 100 του ΑΕΠ. Δηλαδή τα λεφτά που πήρε από τη 13η σύνταξη και δεν τα έδωσε στους συνταξιούχους, λέει ότι αυτά θα τα εγγράφουμε κάθε χρόνο μέσα στον προϋπολογισμό. Για ποιο λόγο? Μισό τα 100 του ΑΕΠ, από την οποία καλύπτεται κατά πρώτον η δαπάνη που δημιουργείται ετησίως με την εφαρμογή των αποφάσεων 1890 του 19, 1891 του 19, απόφαση του ΣΤΕ, και κατά δεύτερον καλύπτεται η δαπάνη πολιτικών πρόνοιας κτλ. Άρα λοιπόν, μας λένε εδώ ότι τα λεφτά αυτά δεν θα τα δώσουμε σαν 13η σύνταξη, αλλά μέρος από αυτά τα λεφτά θα πληρώσουμε δικαστικές αποφάσεις των αποφάσεων αυτών που είπαμε προηγούμενα του Συμβουλίου της Επικρατείας. Το 2020, τον Οκτώβριο, πράγματι πληρώνουν σε όλους τους συνταξιούχους με πολιτική απόφαση τις περικοπές που είχαμε υποστεί από τον δεκαμήνο. Να μην το επαναλαμβάνω, 15-16. Αλλά μόνο για τις χείρες συντάξεις. Όπως είπα, ο κ. Βρούτσης αμφισβητεί ότι μέσα στις αποφάσεις αυτές εμπεριέχονται και τα δώρα, γιατί εκεί είναι και το μεγάλο το ποσό. Αφού λοιπόν ενέγραψε, κάθε χρόνο εγγράφει από τότε μέχρι και σήμερα, εγγράφει στον προϋπολογισμό 1,1 ή μισό τα 100 του ΑΕΠ, που σήμερα μπορεί το μισό τα 100 του ΑΕΠ να είναι 1,2 δις, 1,3 δις. Λοιπόν, αφού τα εγγράφει αυτά τα λεφτά, για αυτόν τον λόγο, γιατί στη συνέχεια έπαψε να πληρώνει δικαστικές αποφάσεις? Το θέμα μας σήμερα, το κύριο θέμα, για να μην μας φάει όλο αυτό την ώρα, έτσι, το κύριο θέμα μας είναι ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν χιλιάδες δικαστικές αποφάσεις τελεσίδικες από το 22, οι οποίες δεν πληρώνονται. Θα μου πείτε τι ενέργειες κάνατε. Από το 22 3 χρόνια. Και ακούω προχθές τον Φλωρίδη που έλεγε να πούμε ότι ξέρεις, θα βάλουμε τα δικαστήρια να επισπεύσουν τις αποφάσεις, θα τις βγάζουν σε ένα εξάμηνο και τελεσίδικες να βγαίνουν μέσα σε 9 μήνες. Και τι να το κάνω όταν βγαίνει η απόφαση και δεν μου την πληρώνεις? Εδώ έχουμε λοιπόν εμείς μόνο για την περιοχή μας, έχουμε για 1080 είναι οι αποφάσεις, θα σας τα δώσουμε βέβαια αυτά, να τα έχετε, έτσι. Έχουμε για 1080 άτομα τελεσίδικες δικαστικές αποφάσεις από το 2022, τις οποίες θα τις πληρώνουν. Βάλαμε τον δικηγόρο, έστειλε έγγραφο στον ΕΦΚΑ, με ονοματεπώνυμα, αυτό που λένε. Βγήκε και μια απόφαση, πάτε στον ΕΦΚΑ. Τι πήγαμε στον ΕΦΚΑ, τίποτα. Στη συνέχεια, πήγαμε στις 2 Απριλίου στην Υφυπουργό. 2 Ιουλίου. Πήγαμε στην Υφυπουργό. Της δώσαμε την κατάσταση, κοίτασε τον ταβάνι. Σαν να μην ήξερε ότι υπάρχει ΕΦΚΑ
δεν είμαστε έτοιμοι και αναβάλλεται και αναβάλλεται και αναβάλλεται. Και έτσι μια ιστορία που ξεκίνησε από το 2015, μάλλον την παραπέμπουν στην επόμενη κυβέρνηση για να βρεθεί η επόμενη κυβέρνηση να χρωστά στους ιδιώτες από τα 3,5 που λένε τώρα ο Πιερακάκης, να φτάσει η επόμενη κυβέρνηση να χρωστάει 4 και 4,5 δις. Αυτός μάλλον είναι ο σκοπός τους. Όσον αφορά. Τώρα, όπως είπα στην αρχή, υπάρχουν και άλλα αναδρομικά. Αναδρομικά που γεννήθηκαν γιατί δεν ήξερε ο ΕΦΚΑ ή δεν ήταν έτοιμος ή ήταν ανημέρωτοι, έτσι, να επαναυπολογίσουν και να εφαρμόσουν τους νόμους. Να επαναυπολογίσουν τις συντάξεις και να εφαρμόσουν τους νόμους. Πριν από ένα μήνα διάβαζα εδώ πέρα από ένα σωματείο που καλεί τα μέλη του, διευσίδες δηλαδή, να πάνε να κάνουν αιτήσεις στο ΕΠΑΕΠ, γιατί ο υπολογισμός των αποφάσεων που βγήκαν για τις επικουρικές του συντάξεις δεν είναι σωστός και δεν δόθηκαν οι παραπάνω εισφορές που πληρώναμε σαν ΔΕΗ για αυτόν τον λόγο. Αυτό είναι λάθος. Εμείς, το σωματείο μας, από την πρώτη στιγμή, όσον αφορά τις χείρες συντάξεις, όσον αφορά και τις επικουρικές, και επειδή είχαμε στενή συνεργασία με το δικό μας ταμείο και τους υπαλλήλους και τους δικούς μας υπαλλήλους, από την πρώτη στιγμή όλα γίνανε ομαλά και κυλούν στην ΔΕΗ. Δηλαδή, και οι επιπλέον εισφορές που πληρώνουμε έχουν επαναυπολογιστεί και στις χείρες και στις επικουρικές. Απλά ο καθένας από τους συναδέλφους που μπορεί να το δει αυτό, γιατί μέχρι και προχθές, ακόμα και η ΠΟΣΔΕΗ, η Πανελλήνια Ομοσπονδία Συνταξιούχων ΔΕΗ, μη γνωρίζοντας, πήγε στο ΕΠΑΕΠ, έτσι, και ζητούσε εξηγήσεις γιατί δεν εφαρμόζονται. Αν πάρουμε λοιπόν τις αποφάσεις, αυτές είναι οι αποφάσεις των επικουρικών συντάξεων που βγαίνουν όταν βγαίνει κάποιος στη σύνταξη. Μετά την κύρια βγαίνει και επικουρική. Εδώ θα δεις στο κάτω μέρος ότι εκεί όπου υπάρχει 0,075 ή 22,75, εκεί έχει υπολογιστεί και άρα τις προσαυξήσεις από τις επιπλέον εισφορές θέματα τα δώρα, έχουμε την εισφορά ηλικίας και όλα αυτά. Εγώ τελειώνω εδώ και αφήνω χρόνο σε εσάς να κάνετε τις ερωτήσεις που θέλετε. Αν θέλετε να πούμε και δύο λόγια πώς βιώνουμε στο εξού και την ακρίβεια, κάθε μέρα βλέπετε τι γίνεται στα σούπερ μάρκετ, αλλά και για την ενεργοποίηση της περιοχής, όπως κάθε μέρα θα έλεγα, χάνεται και θέση εργασίας από τη ΔΕΗ, αλλά και πολύ νέοι ευθύνοι. Το κατακεφαλήν εισόδημα το 2020 ήταν στα 14.500 ευρώ. 31 Δεκάτου του 2024 το κατακεφαλήν εισόδημα πήγε στα 18.000 ή κάτι ευρώ, δεν θυμάμαι ακριβώς τα νούμερα. Ο φόρος αυξήθηκε από 18% πήγε στα 49%. Τριπλασιάστηκε ο φόρος, δηλαδή μας έδωσαν 4.000 πάνω και μας αύξησαν το φόρο επί 3. Αυτό γιατί συμβαίνει? Γιατί δεν τιμαριθμοποιούν την φορολογική κλίμακα. Έτσι, όπως και τώρα, αν θα δείτε, φόρος φυσικών προσώπων, εδώ έχω το προσχέδιο κάπου το έχω, θα δείτε ότι παρόλες τις μειώσεις που γίνονται, ο φόρος για τα φυσικά πρόσωπα ανεβαίνει από το 25% στο 26%. Αυτό είναι η μία για τους φόρους. Το δεύτερο είναι ότι εμείς 400.000 συνταξιούχοι που έτυχε να δουλεύουν μέσα στα ορυχεία και μέσα στους σταθμούς και μέσα στις λάσπες, έτσι, πληρώνουμε και διπλό φόρο. Την εισφορά αλληλεγγύης. Είμαστε 400.000 και οι οποίοι 400.000, έτσι, λοιπόν, έχουμε υποστεί και τις μεγαλύτερες περικοπές στις συντάξεις. Έχουμε λοιπόν, όσον αφορά το φόρο, λέει τώρα για το φόρο εισοδήματος, το βρήκαμε. Το ύψος του φόρου εισοδήματος φυσικών προσώπων αναμένεται να διαμορφωθεί στο ποσοστό των 26,569 εκατομμυρίων ευρώ, παρουσιάζοντας αύξηση κατά 750 εκατομμύρια ευρώ ή 3%. Έτσι. Εμείς λοιπόν βιώνουμε και την εισφορά αλληλεγγύης στις 400.000. Και δεν πάμε τώρα βέβαια στις καλύψεις τις υγειονομικές, δεν πάμε στο τιμάριθμο, δεν πάμε στο ρεύμα που θα ιδιωτικοποιούσαν τη ΔΕΗ και θα πλήρωνε ο Κοσμάκης φθηνό ρεύμα, δεν πάμε σε τίποτα να συζητήσουμε από όλα αυτά. Δηλαδή, αν θα πάμε τώρα να υπολογίσουμε το εισόδημα ας πούμε, που είχαμε το 19 με τώρα, είμαστε 3 φορές κάτω. Με στοιχεία επίσημα, έτσι, όχι τα λεγόμενάκια. Ποιες είναι οι κινητοποιήσεις που θα κάνουν οι συνταξιούχοι
για όλα αυτά που συμβαίνουν και αναφέρατε εδώ στο Προεδρείο. Κοιτάξτε να δείτε, όσον αφορά για τα αναδρομικά, οι άλλες κινητοποιήσεις είναι οι γενικές κινητοποιήσεις όπου λαμβάνουμε μέρος και όπου και μέσα στο Νοέμβριο ή αρχές νομίζω Δεκεμβρίου στη συζήτηση του προϋπολογισμού προγραμματίζεται η κινητοποίηση κάτω στην Αθήνα. Όσον αφορά για την μη πληρωμή, έτσι, αυτά που θα κάνουμε, αυτά που γίνονται μάλλον είναι ήδη βάλαμε τον δικηγόρο να κάνει, αν δεν πληρωθούν βέβαια αυτές οι αποφάσεις, οι οποίες αποφάσεις περιέχουν μέσα και ποσά, το πρώτο βήμα που μας είπε ο δικηγόρος θα κάνουμε διαταγές πληρωμής. Δηλαδή θα πάμε για να ό,τι κάνουν οι τράπεζες στους ιδιώτες για τα σπιτάκια, έτσι θα κάνουμε και εμείς όσον αφορά. Και το δεύτερο είναι η ψήφο. Η ψήφος. Δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτή η κατάσταση. Βέβαια δεν είμαστε μόνο οι συντάξεις που υποφέρουμε. Οι αγρότες ξεσηκώνονται, οι δάσκαλοι, οι καθηγητές ξεσηκώνονται, οι αγρότες, οι έμποροι ξεσηκώνονται. Όλος ο κόσμος ξεσηκώνεται. Δεν μπορεί. Συντάξεων και ό,τι άλλο μας ενδιαφέρει εμάς σαν στους συνταξιούχους. Αυτές οι μυρίδες και οι ενημερώσεις άρχισαν από την Κοζάνη και θα γίνονται σταδιακά σε όλες τις πόλεις. Γιατί ο σύλλογος μας δρά σε πολλές περιοχές και έχουμε την Ομοσπονδία μας. Τον Ιούνιο μήνα ανοίξαμε και γραφείο στην Κοζάνη, στο Πλούριο Ίδρυμα, απέναντι από τον Άγιο Νικόλαος 4ο όροφο, και εκεί δεχόμαστε τους συνταξιούχους της περιοχής μας για να τους ενημερώσουμε και ό,τι προβλήματα έχουν να τα διαπεραστώσουμε. Σας δίνουμε όλα τα θέματα θα μιλήσουμε και για όλες τις απορίες που έχουμε. Εδώ είμαστε για να τοποθετηθούμε και να λύσουμε όλες τις απορίες. Αλλά βέβαια θα ξεκινήσουμε από το θέμα των αναδρομικών, μιας και από το πρωί που ξυπνάμε, από τις 6 ώρα και ανοίγουμε την τηλεόραση μέχρι το βράδυ που κοιμόμαστε, αναδρομικά ακούμε από τις τηλεοράσεις, αναδρομικά διαβάζουμε από τις εφημερίδες, αναδρομικά το απόγευμα από τα site, αναδρομικά στα καφενεία μεταξύ μας. Επομένως θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε για ποια αναδρομικά μιλάμε εμείς οι συνταξιούχοι της ΔΕΗ. Εμείς λοιπόν οι συνταξιούχοι της ΔΕΗ μιλάμε μόνο για τα αναδρομικά του 11 μήνου. Μιλάμε για τα αναδρομικά που έχουν κριθεί παράνομα και αντισυνταγματικά όσον αφορά το νόμο 4093 του 12 και ενώ ήταν στην αρχή για 42 μήνες, ήταν δηλαδή από την ημερομηνία που βγήκε η απόφαση του ΣΤΕ 2287 τον Ιούνιο του 2015 μέχρι 31 του 18 και μέχρι τότε είχαμε κάνει διαλογές. Στη συνέχεια ο κύριος Βρούτσης τον Νοέμβριο του 2019 παρέπεμψε, γιατί διαφωνούσε όσον αφορά, ήταν πάρα πολλά βέβαια τα λεφτά, παρέπεψε την ιστορία αυτή πάλι ξανά στο Συμβούλιο της Επικρατείας, στο οποίο Συμβούλιο και στη συζήτηση είχαν παρευρεθεί και σαν σωματείο και εκεί η κυρία Σακελαροπούλου, 10 μέρες πριν γίνει πρόεδρος της Δημοκρατίας, έβγαλε την απόφαση και τους 42 μήνες τους έκανε 11 μήνες. Και εν πάση περιπτώσει 11 μήνες, 11 μήνες. Αλλά κάποτε θα πρέπει να δούμε και αυτούς τους 11 μήνες. Βέβαια για τα άλλα τα αναδρομικά θα μιλήσουμε στη συνέχεια. Τώρα ας πάμε για τα δικά μας τα αναδρομικά. Αφού λοιπόν εμείς είδαμε μέσω πιέσεων το 2015 από την Τρόικα, από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, ότι πιέζανε να μην εφαρμοστούν οι αποφάσεις του Συμβουλίου Επικρατείας, καλά κάναμε
και είπαμε ότι δεν πρόκειται να πληρωθούμε και θα κάνουμε αγωγές για να πληρωθούμε. Και σας καλέσαμε τότε να κάνουμε τις αγωγές και ευτυχώς μας ακούσατε και κάναμε, εκτός από 1-2 συναδέλφους, όλοι οι άλλοι κάναμε τις αγωγές. Μέχρι λοιπόν τον Οκτώβριο του 2019, όπως είπα, όλα κινούσαν ομαλά, είχαν βγει 3 εφετειακές αποφάσεις το 19, οι οποίες και πληρώθηκαν με 42 μήνες. Πρόλαβαν αυτές και πληρώθηκαν με 42 μήνες. Όπως και για μας είχαν βγει 3 αποφάσεις που είχαν επικουρικές και δώρα, δηλαδή 120 άτομα, και έχουν βγει και άλλες 7, σήμερα έχουν βγει όλες, αλλά μέχρι τότε είχαν βγει και άλλες 7 που είχαν εκδικάσει τους τόκους από τις κύριες συντάξεις, τόκοι οι οποίοι είναι από την ημερομηνία που κάναμε την αγωγή μέχρι που τις πληρωθήκαμε τις περικοπές των κυρίων συντάξεων τον Οκτώβριο του 20. Έχουν βγει λοιπόν, είχαν βγει 7 τότες, έχουν βγει όλες σήμερα, αλλά δυστυχώς εκείνες πληρώθηκαν, δεν μας πληρώνουν από εδώ και στο εξής, από το 22 και το εξής. Είπαν δεν πληρώνω, δεν πληρώνω, δεν πληρώνω, αλλά θα πάρουμε με τη σειρά. Έρχεται λοιπόν το 20 και βγαίνουν οι 1891 και οι 1892 αποφάσεις του ΣΤΕ, οι οποίες λένε ότι τα αναδρομικά δεν είναι για 42 μήνες, αλλά είναι μόνο για 11 μήνες. Αυτό και πάλι το αμφισβητεί ο κύριος Βρούτσης. Δηλαδή, αμφισβητεί ότι οι αποφάσεις του Συμβουλίου της Επικρατείας δεν μιλάνε για τα δώρα μέσα. Δεν έχουν τα δώρα μέσα. Μιλάνε μόνο για τις περικοπές. Τον Μάιο του 20, με τον νόμο 4670, ο γνωστός νόμος του Βρούτση, ενώ λέγανε μέχρι τότε και τους συνταξιούχους όλους, μην κάνετε αγωγές και τα λοιπά, εμείς θα πληρώσουμε τις αποφάσεις των δικαστηρίων και τα λοιπά και το ένα και το άλλο, έρχεται λοιπόν με νόμο και λέει ότι δεν θα πληρωθούν αυτοί που δεν έχουν κάνει αγωγές και αυτοί οι οποίοι θα πάρουν τα αναδρομικά των περικοπών των κυρίων συντάξεων. Γιατί με τον νόμο 4670 μας κόπηκε, με αυτόν τον νόμο δηλαδή που είπανε ότι δεν θα πληρωθούν οι συνταξιούχοι που δεν έχουν κάνει αγωγές, με τον ίδιο νόμο είπανε ότι μας κόβουν και τη 13η σύνταξη, την οποία βέβαια την ψηφίσανε από την προηγούμενη χρονιά, η οποία βέβαια το 19 τον Οκτώβριο με τον προϋπολογισμό είχε μπει μέσα να μας δοθεί, έτσι. Και μετά από 5 μήνες, 6 μήνες τον Μάιο του 2020 είπανε ότι την καταργούμε την 13η σύνταξη και το ποσό αυτό που θα προκύψει, δηλαδή το μισό τα 100 του ΑΕΠ, τότε ήταν 1,1 δις το 2020, αυτό το ποσό, λένε με τον ίδιο νόμο το εξής. Από 1η του 20, στον ετήσιο κοινωνικό προϋπολογισμό, εγγράφεται δαπάνη ύψους 0,5 του ΑΕΠ, από την οποία καλύπτεται κατά πρώτον η δαπάνη που δημιουργείται ετησίως σε εφαρμογή των αποφάσεων 1890 και 1891. Δηλαδή, εμείς κόβουμε τη 13η σύνταξη, το 2020 το μισό τα 100 του ΑΕΠ ήταν 1,1 δις, παίρνουμε αυτά τα λεφτά και πληρώνουμε τις αποφάσεις τις δικαστικές. Το 2020, ποιες δικαστικές αποφάσεις πληρώσανε? Πληρώσανε το 2020 τον Οκτώβριο μόνο τις περικοπές με πολιτική απόφαση, τις περικοπές του 11 μήνου για τις κύριες συντάξεις. Όλοι θυμόμαστε τον Οκτώβριο του 20 ότι μας δώσαν τις περικοπές από τις κύριες συντάξεις, που στη συνέχεια το 2021 μας τις φορολογήσανε και μας τα πήρανε τα μισά, μας τα πήρανε πίσω. Στη συνέχεια, και ενώ άρχισαν τα δικαστήρια, το ένα στην Αθήνα, τα δικαστήρια, το ένα έβγαζε ότι μέσα είναι και τα δώρα στις περικοπές, το άλλο έβγαζε ότι δεν είναι τα δώρα κτλ. Το διοικητικό πρωτοδικείο της Αθήνας αυτή τη φορά, προφανώς από την κυβέρνηση πάλι, προσφέρει πάλι στο Συμβούλιο Επικρατείας για να διευκρινίσει το Συμβούλιο της Επικρατείας εάν είναι και τα δώρα μέσα στις περικοπές των επικουρικών συντάξεων.
Και τον Ιούλιο του 23, καμιά 15 μέρες μετά τις εκλογές, βγαίνει η απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας και λέει ότι είναι στις περικοπές μέσα και τα δώρα. Εντάξει. Και εκεί που όλοι περιμέναμε να πληρωθούμε, αφού τελεσυδίκησε το θέμα, έρχεται λοιπόν το 24, αρχές το 24, έρχεται ο Άριος Πάγος, τμήμα του Αρείου Πάγου, το οποίο τμήμα αντί τη διαφωνία του να την παραπέψει στην Ολομέλεια του Αρείου Πάγου, την παρέπεψε κατευθείαν στο Συμβούλιο της Επικρατείας πάλι. Στο Ανώτατο Ειδικό Δικαστήριο. Και το Ανώτατο Ειδικό Δικαστήριο, μετά από 1,5 χρόνο του Φλεβάρι τώρα που μας πέρασε, δεν μπήκε επί της ουσίας. Λέει ότι ισχύει η απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας. Γυρνάει δηλαδή την συζήτηση στην απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας, που σημαίνει ότι θα πρέπει να μας πληρώσουν και τα δώρα μέσα στα αναδρομικά της επικουρικής σύμβασης. Αν δεν, πιστέψαμε ότι τελειώσαμε. Δεν υπάρχει τελειόμος. Δεν υπάρχει τελειόμος, γιατί όπως μας λένε οι δικηγόροι, από τις 10 αγωγές που συζητούνται κάτω στην Αθήνα, οι 9 αναβάλλονται. Γιατί αναβάλλονται? Γιατί πάνε οι δικηγόροι του ΕΦΚΑ με άδεια χέρια, δεν πάνε φάκελο δηλαδή. Και δεν είμαστε έτοιμοι και ζητάνε αναβολή. Με δύο λόγια, όπως είπα και πάνω, το θέμα αυτής της κυβέρνησης είναι να μεταφέρει τις πληρωμές στην επόμενη κυβέρνηση, την επόμενη κυβέρνηση να την μεταφέρει, στην επόμενη κυβέρνηση να μεταφέρει, όπως τώρα ο Πιερακάκης βγήκε προχθές και λέει αυξήθηκε το χρέος προς τους ιδιώτες της ελληνικής κυβέρνησης προς τους ιδιώτες από 3 δις σε 3,5 δις. Θα το κάνουν 4-4,5 δις και θα βγει η επόμενη κυβέρνηση με ένα πρώτο στην αγκαλιά της. Εν πάση περιπτώσει, κάποιες αγωγές που συζητήθηκαν τέλος της προηγούμενης χρονιάς, το 24, και έτυχε να βγουν μετά οι αποφάσεις του Φλεβάρι, του 25, που βγήκε δηλαδή η απόφαση του Ανωτάτου Ειδικού Δικαστηρίου, κάποιες από αυτές βγήκαν και στη Σωματείο μας 2, οι οποίες εκδικάζουν και τα δώρα και τις επικουρικές. Οι συνάδελφοι που έχουν ειδοποιηθεί και είναι μέσα σε αυτές, θα καθίσουν στο τέλος να τους πούμε και τα ποσά που έχουν να παίρνουν, αν τα πάρουν. Και λέω, αν τα πάρουν για ποιο λόγο? Εδώ έχουμε τελεσίδικες αποφάσεις, συνάδελφοι, από το 2022. Και εδώ για την περιοχή μας, για το σωματείο μας είναι βασικά, για την περιοχή μας, σε αυτές τις αποφάσεις είμαστε 1080 άτομα. Έχουν βγει οι αποφάσεις μας από το 22. Και δεν μας πήραν. Βάλαμε τον δικηγόρο. Έκανε ειδικό έγγραφο στον ΕΦΚΑ. Με τα ονόματα, με τις αποφάσεις κτλ. Γιατί ακούμε καμιά φορά να πούμε βγαίνουν αυτοί του Υπουργείου κτλ. Ή του ΕΦΚΑ και λένε όποιος λέει φέρει την απόφαση εδώ πληρώνεται. Στείλαμε λοιπόν εμείς τίποτα. Για να μην πω, είναι και οι γυναίκες του. Ερχόμαστε στις 2 Ιουλίου. Μετά από 6 χρόνια Νέας Δημοκρατίας, καταφέραμε να κλείσουμε με την Υφυπουργό ραντεβού. Πάμε λοιπόν 2 Ιουλίου στην Ευθυμίου και πάμε τις καταστάσεις. Γιατί δεν τις πληρώνετε? Είναι τελεσίδικες. Δικηγόρος είναι, το ξέρει. Είναι τελεσίδικες. Γιατί δεν τις πληρώνετε? Δεν έχει να μας απαντήσουν τα βάγια. Εν πάση περιπτώσει, άρχισαν τώρα βγαίνουν οι αποφάσεις και από ό,τι, εκτός βέβαια από τις συγκεντρώσεις και τις καταγγελίες που κάνουν και πιστεύω ότι κάποια στιγμή θα αρχίσουν και από την Αθήνα, γιατί χθες άκουγα στο Open με τον Μητρόπουλο, από τις 370.000 έχουν πληρωθεί μόνο 20.000. Έχουν κάνει αγωγές. Έτσι, κάποια στιγμή δηλαδή θα επαναστατήσουν. Ο δικός μας ο δικηγόρος θα κάνει αυτό που είχαμε πει από την αρχή. Θα βγάλει διαταγές πληρωμής. Θα βγάλει διαταγές πληρωμής. Βέβαια θα κάνουν ανακοπές στις ανακοπές, αλλά εν πάση περιπτώσει θα είμαστε 40 που θα μπούμε σε αυτή τη διαδικασία. 40. Εγώ ο πρώτος. Να τους ξεφτελίσουμε τελείως. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι μισούν τους συνταξιούχους για τις επικουρικές τους συντάξεις. Γιατί μηχανικός με πολύ μεγάλες θέσεις έφτασε να παίρνει 252 ευρώ επικουρική σύνταξη.
Και κάνει γράμμα και λέει: θέλω να εφαρμοστεί ο νόμος Κατρούγκαλο για τις επικουρικές μου συντάξεις. Ζητάμε λοιπόν ή να εφαρμοστεί ο νόμος Κατρούγκαλου για τις δικές μας επικουρικές συντάξεις, δηλαδή να μας δοθούν αυτά οι τρεις μονάδες επιπλέον που πληρώναμε, ή η μία για όσους είναι βαριά και ανθυγιεινά, ή τους είχαμε πει ότι εμείς στη ΔΕΗ με το σύστημα που είχαμε από παλιά, αυτοί που βγήκαμε 10, 11, 12, όπως είναι γνωστό, οι επικουρικές μας ήταν το 1/4 της κύριας σύνταξης. 1/4 της κύριας σύνταξης. Παίρναμε 2.000 σύνταξη κύρια, 500 ήταν επικουρική. 3.000, ξέρω εγώ, δια 4 ήταν επικουρική. Ήταν το 1/4 της κύριας σύνταξης επικουρική. Ζητήσαμε λοιπόν να εφαρμοστεί, γιατί υπήρχε δεδομένο και από το ταμείο μας, από παλιά, να εφαρμοστεί είτε να μας δοθούν με τον νόμο Κατρούγκαλο, είτε να πάμε ότι και οι επικουρικές συντάξεις τις σημερινές θα πρέπει να ακολουθούμε να είναι το 1/4 της κυρίας σύνταξης, με δεδομένο ότι από 1η του 19 με τον νόμο Κατρούγκαλο απελευθερώθηκε το πλαφόν που υπήρχε στη σύνταξη. Δεν υπάρχει πλέον πλαφόν. Έτσι. Αυξάνεται η κύρια σύνταξη, να πάμε στο 1/4 και να αυξάνεται και η επικουρική σύνταξη. Αυτά. Βέβαια το Συμβούλιο Επικρατείας το απέρριψε αυτό το αίτημα, έτσι, αλλά τι λέει το Συμβούλιο Επικρατείας? Το Συμβούλιο λοιπόν Επικρατείας λέει το εξής: αφού τα απορρίπτει και τα δύο, ή το ένα ή το άλλο, δεν έχει την έννοια ότι οι συντάξεις αυτές δεν μπορούν να αναπροσαρμοστούν στο μέλλον υπό τις προϋποθέσεις που καθορίζει ο εκάστοτε νομοθέτης, δηλαδή και η εκάστοτε κυβέρνηση. Πήγαμε λοιπόν και εμείς σαν έξυπνα παιδιά και είπαμε ότι αν εφαρμοστεί ο νόμος Κατρούγκαλο, τώρα δηλαδή, είπε ρε παιδιά να σας βοηθήσω, αλλά πώς, μας είπε. Έτσι. Λοιπόν, και τη στείλαμε και μάλιστα τη στείλαμε και ολόκληρη την τροπολογία. Την κάναμε και τη στείλαμε κιόλας. Είπαμε λοιπόν ότι αν πούμε να εφαρμοστεί ο νόμος Κατρούγκαλου και για εμάς τους παλιούς, επειδή σε εμάς τους παλιούς είναι όλες οι ΔΕΚΟ μέσα, είναι μεγάλο το κονδύλι και δεν θα πέρασε. Οπότε είπαμε να πάμε στη δεύτερη περίπτωση, μόνο για εμάς τους διεκτήτες, όπου το κονδύλι ήταν 30 εκατομμύρια, και να πούμε ότι να μας δώσει αυτό που είχαμε, δηλαδή να υπολογιστούν οι επικουρικές μας στο 1/4 της κύριας σύνταξης, και στη συνέχεια όταν αυξάνεται με τις αυξήσεις έστω αυτές τις μηδαμινές που παίρνουν η κύρια σύνταξη, να αυξάνεται παράλληλα και η επικουρική που δεν αυξάνονται οι επικουρικές. Έτσι. Λοιπόν. Προχθές λοιπόν, στη συνάντηση ήταν και ο κύριος Παπαδόπουλος. Λοιπόν, προχθές πήραν τον Παναγιώτη τηλέφωνο και είπαν ότι η βάση της απόφασης του Συμβουλίου Επικρατείας δεν μπορεί να γίνει τίποτα. Μα τις το είπαμε εκείνη την ημέρα όταν πήγαμε στις 2 Ιουλίου, ότι υπάρχει αυτή η απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας, αλλά στο τέλος λέει ότι ο νομοθέτης μπορεί να τα αλλάξει αυτό. Κάνει μια βραδινή τροπολογία, να μην του πάρει κανένα είδηση και παίρνει αυτό. Αυτό δεν σου λέμε, τι σου λέμε τώρα, και μας βάζεις και κάνουμε και πάμε σε δικηγόρους και κάνουμε σχέδια επισχεδίων και να κάνουμε τροπολογίες, θα σου τις στείλουν. Αυτό σου το είπαμε από την πρώτη στιγμή. Εν πάση περιπτώσει δεν έχουν σκοπό για τίποτα. Με ρωτήσαν πάνω πώς τα βγάζουν οι συνταξιούχοι. Οι συνταξιούχοι δηλαδή πώς να τα βγάλουν με 841 ευρώ μέσα σύνταξη. Πώς να τα βγάλουν πέρα οι συνταξιούχοι? Να τα βγάλουν πέρα με τη φορολογική κλίμακα που από το 19 έχει να αναπροσαρμοστεί. Ξέρετε τι λέει, έστω για το επόμενο διάστημα, για το 25 και το 25-26, παρά τις μειώσεις που γίνονται στη φορολογική κλίμακα, το 2% τέλος πάντων που κάνανε, αλλά εφάπαξ. Έτσι, δεν θα γίνεται αυτό κάθε χρονιά. Λέει, το ύψος του φόρου εισοδήματος μέσα παρένθεση φυσικών προσώπων νομικών και ειδικών κατηγοριών αναμένεται να διαμορφωθεί στο ποσό των 25.969 εκατομμύρια, παρουσιάζοντας αύξηση κατά 756 εκατομμύρια. Δηλαδή, μόνο από το φόρο εισοδήματος θα εισπράξουν 756 εκατομμύρια παραπάνω. Εδώ, βέβαια, δεν βάζουμε το ΦΠΑ στα τρόφιμα,
δεν βάζουμε τις τιμές του ρεύματος, δεν βάζουμε την υγεία, τα νοσοκομεία και όλα αυτά, δεν βάζουμε τίποτα. Μόνο από το φόρο εισοδήματος που αρνούνται κλεισματικά να τον τιμαριθμοποιήσουν. Και εμείς βέβαια στη ΔΕΗ έχουμε και το άλλο το φασούλι, είμαστε 400.000 συνταξιούχοι σε όλον τον κόσμο, που έχουμε και την γάγκρενα της εισφοράς αλληλεγγύης. 400.000 σε όλον τον κόσμο είμαστε. Το είπαμε. 400.000 είμαστε. Ούτε αυτοί που συνέχεια θα συνεχίσουμε να πληρώνουμε τη εισφορά αλληλεγγύης, διπλό φόρο δηλαδή. 400.000 σε όλο τον κόσμο. Και κάθονται και νευριάζουμε αυτό. Καλό ήταν αυτό που έγινε με την προσωπική διαφορά, αλλά οι μεγάλες συνδικαλιστικές οργανώσεις θα πρέπει να βάζουν κατά κύριο λόγο τα αιτήματα που είναι περισσότερο σε λεφτά, να τα ιεραρχούν και να πάμε προς τα κάτω. Έτσι, τι κάνουμε. Λέει την προσωπική διαφορά και θα δώσουν και 250 ευρώ το Νοέμβριο, τώρα τέλος του Νοεμβρίου. Μάλιστα. Πού τα βρήκε τα λεφτά αυτά? Αυτά τα λεφτά πού τα βρήκε για να τα δώσει? Θα σας πω εγώ πού τα βρήκε αυτά τα λεφτά. Μέχρι πέρυσι έδινε 380 εκατομμύρια, ξεκινώντας από το 2022, για τους χαμηλοσυνταξιούχους που είχε 3 κατηγορίες. Μέχρι τα 800 ευρώ έδινε 200 ευρώ, την πρώτη χρονιά έδινε 300 ευρώ, την άλλη από 800 μέχρι 1200 έδινε 150 ή 250 και αυτά που έδινε κάθε Χριστούγεννα, δηλαδή στους χαμηλοσυνταξιούχους. Αυτά ήταν 400 ευρώ. Θα τα δώσει φέτος? Δεν θα τα δώσει. Ωραία. Κρατάμε λοιπόν τα 400 εκατομμύρια. Πόσο κοστίζει η προσωπική διαφορά το μισό? Οι ίδιοι μας λένε ότι είναι 79 εκατομμύρια για το 2026. 79 εκατομμύρια. Πόσοι είναι αυτοί που θα πάρουν τα 250? Το είπε, τον ξέφυγε ο υφυπουργός ο Καραγκούνης, ποιος είναι εργασίας, τον ξέφυγε σε μια εκπομπή που είχαν απέναντι, είχε την Αγγεσέ και συζητούσαν 400.000. 400.000 επί 250 είναι 100 εκατομμύρια και 79 με την προσωπική διαφορά 179. Κρατάμε τα 400, δίνουμε τα 179 και μας περισσεύουν και 200. Τέτοιο δούλεμα είναι για να βγαίνεις από τα λόγια σου. Κι όμως κάθονται και χειροκροτούν.